Εγώ του είπα, θα κολλήσει πάλι. Αλλά ήταν αισιόδοξος. Όλα πάνε όπως πρέπει. Και 32, 12 η ώρα ξεκίνησα. Έχουμε εδώ την κριτική άβρα πάντα να μας πηγαίνει. Όχι ρε μαλακία. Τελικά θα μας τα δώσει κούτρα το βανάκι. Είναι μαλλιάς. Ο Μαλλιάς. Να μπορείς Του δείξες το δίπλωμα. Ότι ήσουν και εσύ Μαλλιάς. Δεν πιστεύει. Ένα μαύρο κοριτσάκι στη φωτογραφία. Έβγα! Άντε να φεύγουμε, νύχτωσε. Πρέπει να κάνεις το navigate. Navigator. Ξέρεις? Έχεις υποχρεώσει. Ή θες να κάνεις πίσω. Άμα πατήσεις πάνω αριστερά σου λέει Android Auto. Αλλά εντάξει, θα στα κανονίσει η Χριστίνα ρε. Είναι αλήθεια. Το λέγανε το μαλλιά ρε. Θα πει δε. Ισραηλινός. Φαινόταν Εβραίος από τα μούτρα. Με το πατομπούκαλο. Αυτός είναι ο άνθρωπος ο οποίος ασχολείται περισσότερο με τα μαλλιά του και τα μουσια του παρά με τη δουλειά του. Και σοβαρά πράγματα στην καθημερινότητα. Έτσι και με το γάντι τα λέμε, να μην νομίζει ο κόσμος ότι είμαστε τίποτα κουμπλεξικοί. Μα δεν είναι τίποτα. Οι πρώτες δύο να είναι μπλε ας πούμε και η τρίτη να είναι κόκκινη. Έχει και πάρκο. Πάμε τώρα. Είσαι ο κλασικός 35χρονος που ακόμη θέλει να είναι με τους 22χρονους. Ναι, ναι, πάρτε κανένα δύο τρία, δεν στα φέρνω βόλτα. Άρα, πού είσαι τόση ώρα. Είναι εκεί δίπλα του. Τι απηγαίνει, έρχεται. Εσάς ρίχνω την ελίκη και μου το ρίχνω την ελίκη. Δεν είχε να κάνει με αυτή την κατάσταση, απλά είναι ένα σχόλιο. Ναι, αφού ήταν 5-5 και... Βάζετε 6-6. Και πόσο βγαίνει. Γιατί είπες... 5-5-5, 3-5-15. Ναι, αλλά ξέρετε, άμα τα ακούω στη μέση βγαίνουν πιο περίπου, αλλά τι λέω, είναι από 3 είπες. Do the math. No, do this, that. Α! Ο Αλεπουδιάρης ρε φίλε, τι ήταν αυτός, ο παρόδιος. Ναι, δεν θυμάμαι τι. Με το αρνέ, το γυαλί. Με ποιος ζαλούρα τώρα. Από χθες. Δεν σε απαντήσω. Γυμναστική Λαύρος Κωνσταντάρας. Δώσε λίγο κολάρι. Είσαι έτοιμος? Ήρθε η ώρα για ένα καφεδάκι. Θέλεις, θα έχω καφεδάκι τώρα, μην το χαλάς. Πάμε καφεδάκι. Κρίς, δείξε μου στυλ, δείξε μου τεχνική. Να την Κρίς με τα μαχαίρια της.
ο κάμεραμαν. Όλο δικό μας. Άμα δεν είσαι καλό παιδί, δεν θα βγεις. Μόνο τα καλά παιδιά. Να το φοβεί. Άντρε, και εμείς στεναχωριέστε που δεν ακούσαμε ρε. Ακούσαμε πριν. Αυτή ήταν η μπύρα. Την βγάζω σιγά σιγά. To the right, αλλά αυτό δείχνει to the left. Μην τον ακούτε, να ξέρετε. Μην τον ακούτε. Μην τον ακούτε, γιατί ίσως μας θεωρεί λίγο πιο κατώτερους. To the right! Χριστίνα πληρώνει ταξί. Τι αρχηγόπουλα είμαστε, Σάχο. Μα λέγα, έχουμε μία ακόμα να ξέρεις. Εντάξει, τώρα δεν μας βιάζει κανείς. Ούτε 4,5. 16 και 28 μαλάκα. Μαλάκα. Καλύτερη από Άγγλους. Κάπου βρίσκει. Άλλη μία μπύρα πίναμε. 4 χρόνια πριν, εγώ δεν θα γυρνήσω τώρα. Και τώρα πώς δεν κόλλησες. Μαλάκα, γιατί είναι 4 χρόνια μετά. Τάσσερα πλάκα. Κάτσε, ρώτα τη Χριστίνα. Φοβήθηκες? Εγώ δεν θα προλάβουμε. Ναι. Να σου πω, το πίστεψα, δεν θα προλάβουμε. Γενικά φοβήθηκες όμως. Δεν έκανα κακάκια πάνω μου. Εκνευρίστηκες. Όχι. Θα το κρίνω εγώ. Γιατί Ήθελε ξέρω- να πιεις μπύρα ρέγγε και δεν Γιατί ήπιες. ήξερα ότι θα το πληρώσει εσύ το ταξί μαζί με τον Σάχο. Εγώ γιατί. Και οι δύο δεν είπατε να πάμε. Όλοι μαζί δεν πήγαμε. Όλοι μαζί πήγαμε, όλοι μαζί τα φάγαμε, Αλλά. Να πάτε. αλλά ποιος έριξε την ιδέα. Εδώ τα δύο τα καλά τα παιδιά. Μαλάκα για τη διασκέδαση. Η διασκέδαση πάνω απ' όλα Uber άλλες. Μία μπύρα, πάμε, ναι. Φυσικά και θα ήταν πάνω στο τραπέζι. Η πιο δύσκολη πίστα της ημέρας. Δεν έχω χώρο, μαλάκα, είναι για βίντεο αυτό, είναι τέλειο. Είναι καταπληκτικό. Πόλεμος. Μαλάκες! Τι κάναμε ρε. Καλά, τέλειο όλο. Τέλειο όλο. Εδώ άσφαλτος. Ρένταλ είναι, αλλά δεν θα το κάνω. Τσάω. Twilight spreading out her wings tonight. She got you jumping off the deck, shoving in the old. Πόσα άτομα χρειάζεται για να πληρώσω ένα πάρκινγκ?